Γεια σας! Ο καρκίνος του μαστού είναι μία νόσος αρκετά συχνή στις μέρες μας. Είναι μία ασθένεια η οποία μπορεί να αντιμετωπιστεί και γνωρίζοντας κάποια βήματα τα οποία θα σας πω στη συνέχεια και ακολουθώντας τα πιστά, μπορεί και είναι στο χέρι της κάθε γυναίκας η έγκαιρη διάγνωση, δηλαδή η αντιμετώπιση της νόσου σε εντελώς αρχικό στάδιο. Ένας σωστός και εύκολος τρόπος να κάνετε αυτοεξέταση είναι μπροστά στον καθρέφτη του σπιτιού σας, στο δωμάτιό σας, με το χεράκι σας στο δεξί, έρχεστε και εξετάζετε τον αριστερό μαστό. Θα θυμόσαστε σταυρωτά και κυκλικά, καλύπτοντας όλη την επιφάνεια, γυρνώντας γύρω-γύρω, προς τα έξω, προς τα κάτω, με τα δαχτυλάκια ενωμένα, γυρνάτε προς τα επάνω και ξαναγυρνάτε στο πάνω μέρος του μαστού. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει και είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι τα δάχτυλα να είναι ενωμένα, ώστε αν υπάρχει κάτι να μην μας διαφύγει ενδιάμεσα και να καλύπτεται όλη την επιφάνεια του μαστού. Προς τα έξω, μέχρι τη μασχάλη, προς τα κάτω, για τις γυναίκες που έχουν μεγάλο μαστό, μέχρι την υπομαστική πτυχή, προς τα μέσα, κοντά στο στέρνο, καλύπτοντας όλη την επιφάνεια του μαστού. Δεν πιέζετε πολύ, η πίεση που ασκείτε πρέπει να είναι ήπια, να μην πονάτε και ένας δεύτερος λόγος που η πίεση δεν πρέπει να είναι έντονη είναι ότι αν υπάρχει κάποιο μόρφωμα να μην μας γλιστρήσει ανάμεσα στα δάχτυλά μας. Η τεχνική που θα εφαρμόζετε θα πρέπει να είναι κάθε μήνα η ίδια. Κάθε μήνα η ίδια και κάθε μήνα πάνω κάτω στην ίδια ημέρα του κύκλου, δηλαδή ανάμεσα στην 7η με 15η ημέρα και θα θυμάστε ποτέ πριν την περίοδο. Ο σημαντικότερος τρόπος αντιμετώπισης του καρκίνου του μαστού είναι η μαστογραφία. Η μαστογραφία είναι μια ειδική εξέταση η οποία γίνεται στο μαστογράφο. Όσον αφορά τώρα την ακτινοβολία, πραγματικά είναι μύθος. Η δόση με τα νεότερα μηχανήματα είναι πάρα πολύ μικρή. Ισοδυναμεί περίπου με το να κάνετε ένα ταξίδι αεροπορικός από εδώ στη Θεσσαλονίκη, από τη δόση που θα πάρετε από το περιβάλλον. Οπότε δεν πρέπει να το σκέπτεστε. Εδώ έχουμε μια προληπτική μαστογραφία. Η γυναίκα αυτή ήρθε να κάνει έλεγχο, τον ετήσιο της έλεγχο. Και βλέπουμε ότι στο σημείο που σας δείχνω με το βελάκι υπάρχει μια πολύ μικρή βλάβη που μοιάζει σαν αστερίσκος, σαν μια μικρή μαργαρίτα. Ο υπόλοιπος μαστός δεν είχε απολύτως τίποτε και εστιάσαμε μόνο στο σημείο που ήταν το καινούριο έβριμα, η μικρή αυτή βλάβη, η μικρή αυτή κακοήθεια. Με το υπερηχογράφημα μπορούμε να δούμε εάν μία σκιά που βλέπουμε στη μαστογραφία μέσα έχει υγρό, δηλαδή είναι μία απλή κίστη που δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτε περαιτέρω, ή αν είναι ένα μόρφωμα το οποίο όμως έχει καλοήθη χαρακτήρες, οπότε μπορούμε να το ξαναδούμε μετά από 6 μήνες, ή αν είναι ένα μόρφωμα που είναι ύποπτο, γιατί έχει αυξημένη αγκίωση, έχει κριτήρια τα οποία συνηγορούν ότι μπορεί να υποκρύπτεται, να αντιστοιχεί σε μία κακοήθεια. Ο καρκίνος του μαστού δεν επηρεάζεται από το μέγεθος. Βεβαίως η παχυσαρκία προδιαθέτει στην μεγαλύτερη συχνότητα εμφάνισης καρκίνου του μαστού, αλλά το μέγεθος δεν έχει καμία σχέση. Είτε μικρή είτε μεγάλη μαστοί έχουν την ίδια πιθανότητα να εμφανίσουν καρκίνο του μαστού. Ο καρκίνος του μαστού είναι μία νόσος πολυπαραγοντική, δηλαδή οφείλεται σε πάρα πολλούς παράγοντες, χωρίς όμως να μπορούμε από έρευνες που έχουν γίνει να προσδιορίσουμε πού ακριβώς οφείλεται. Το κόκκινο κρέας, η μεγάλη κατανάλωση αλκοόλ, η παχυσαρκία, η χρήση εξωτερικών ορμονών για μεγάλο χρονικό διάστημα, όπως και το κληρονομικό ιστορικό, είναι παράγοντες επιβαρυντικοί. Η συστηματική σωματική άσκηση. Αν μια γυναίκα γυμνάζεται συστηματικά, κυρίως η αερόβιος άσκηση, έχει από μελέτες που έχουν διεξαχθεί δείξει ότι πραγματικά μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη καρκίνου του μαστού.